Έχει μαζευτεί πολύ χιόνι στο πλάι, δεν ξέρω αν φαίνεται. Είναι πάνω από το ύψος του αυτοκινήτου. Να πάρει αυτός μπροστά. Καθαρίζει, έχει σταματήσει και το βαν πιο μπροστά. Βάλε τα γυαλάκια σου, θα βλέπεις καλύτερα, σε στραβώνει το χιόνι έτσι. Περιμένουμε, Μανώλη. Τώρα θα προχωρήσουν, μάλλον και αυτός καθάρισε λίγο το τζάμι του. Περίμενε. Μανώλη, μπήκε από την οροφή χιόνι.